βλέπω εδώ, που τόσα χρόνια πέρασα και ρήμαξα και χάλασα, που τόσα χρόνια πέρασα και ρήμαξα και χάλασα. Και γένετο Ασπής 480 π.Χ. Ήτο αναμφιβόλως μεγαλόπρεπος ο Μέγας Βασιλεύς, με δόξες και τιμές και ιστορία μεγάλη εις τους αιώνας. Μα υπέρλαμπρος εφάντιζε και εκείνος, γιος και απόγονός του. Μες στη στολίδια, υπηρέτες, αυλικούς, Μέγας Θεός αποκαλούνταν. Και νόμιζε και ήθελε, ανόητος, μωρός και άφρον, να γράψει ιστορίαν. Ήρθε λοιπόν εκείνη η στιγμή να πλανευθεί απ' τη μοίρα και σε δυο στενά ανάμεσα να καρτερέσει πολύβου η δόξα. Μα δεν ήτανε γι' αυτόν η δόξα αυτή, για το δικό του το λαό δεν ήταν. Ποιος τόλμαγε άραγε στη μοίρα με βία ή βιά να ανατρέψει? Ένα παραθαλάσσιο πέρασμα, κάπου μακριά, και το όνομα αυτού Πύλε Θερμέ, και γύρω δύσβατα βουνά με δάση και περάσματα, στενά που αλίμονο αν δεν ήξερες το δρόμο και χανόσουν. Εκεί ένα παλικάρι αγέροχο, γενναίο μα κι όμορφο αντάμα. Τι ψυχή, τι ομορφιά, ήθος και σθένος, τι ειδονή υπερίσια, στάθηκε. Μόνος αυτός κι άλλες 300 των αθανάτων ενόμιζες ψυχές. Και των θεών τον είπαν μέγα και τρανών βασιλέα των Μήδων έκαναν να τρομάξει. Τι κούφια που εφάνταζαν υπεροψίαν και μέθη. Γιατί οι νίκες πλέκουν τα στέφανά των σε πολλά επίπεδα, στες μνήμες και στες κρίσεις των ανθρώπων μέσα, με όψη σε μνήμη. Βαρέως επικράθη ο βασιλεύς των βασιλέων και από θυμό τες νύκτες και οργή οι οφθαλμοί ασφράγιστοι εμέναν. Και ο φόβος τον εκυρίευε μη τύχει και το βασιλέα της Σπάρτης κλαίω στρανό και όνομα βαρύ η ιστορία των εφυλάτη. Και χάρη σαν έφνης έμαθε πως η ασπίδα εκείνου, απέριτη σαν και των άλλων συμπολεμιστών, εχάθη κάπου εις τη μάχη. Έδωσε τότε διαταγή να σπεύσουν, να ψάξουν, να την έβρουν. Μη τύχει και στα χέρια των Ελλήνων πέσει και την κρύψουν. Φυλαχτό πολύτιμο, εις τους αιώνας παρακαταθήκη και βαρύτιμος κληρονομιά. Μα η ασπίδα, χρόνια τώρα δεν ευρίσκεται. Επί Ματέο κι άλλοι, βασιλείς και άρχοντες, κρατεοί, αναζητούν ένα ίχνος, ίσως σημάδι θεϊκών, και μίαν υποψίαν τον ύπνο των αδίκων, ανοφρόνων και ξυπασμένων φεφ, ταράσει και διαγύρει. Αν άραγε σε βρέθη και αν παιχνίδι μοίρας, ιστορία σημάδι, κάπου θα μένει καλύπτεται με χώμα ελληνικών, ψυχήν και περηφάνεια. Μαρσίας. Στο Μουσείο του Βατικανού εκτίθεται το σύμπλεγμα του σάτυρου Μαρσία και της εφήβου Αθηνάς. Έντονο ρίγος συνεπήρε το Μαρσία όταν βρήκε τον αυλό στο δάσος. Η Αθηνά τον πέταξε σαν είδε στον καθρέφτη ως το εναγώνιο φύσιμα την όψια σχημένη. Μα ο Μαρσίας δεν ενοχλούνταν από τέτοια πράγματα. Ένας σάτυρος ήταν
βρήκε το όργανο που έκανε το αίσθημα του ήχους και ελευθέρωνε το πάθος του κορμιού του. Τα φρύδια του στις άκρες σηκωμένα, τα μάτια του φλογερά, τα χείλη του φιλίδωνα. Η μουσική του οδηγούσε την ορμή των πιστών σε απάτητα μονοπάτια αισθήσεων. Τον κύκλωναν οι μενάδες του δάσους, γεμάτες έκσταση, σε έναν χορό αρχαίγωνο, στον έρωτα θεράποντα και στου γλεντιού το κέντρο, του μεθυσιού το ένδυμα, των παλμών και του ρυθμού η όρχηση, το χρώμα και το κέφι. Ο αυλός του συνόδευε όργια και πράξεις βάρβαρες που ντρόπιαζαν την ιερότητα της τέχνης. Τόσο που τόλμησε ο ανόητος να προκαλέσει τον Απόλλωνα σε μουσικό αγώνα. Με τον φρυγόν τον άναρχο αυλό να παραβγεί τη λύρα των Ελλήνων. Και ο Απόλλων δέχτηκε την πρόκληση του ιδρυστή. Όρισαν από κοινού αδέκαστους κριτές, τις Μούσες και τον Μίδα. Ο Μαρσίας πρώτος έπαιξε με πάθος ζωικό έναν ταχύτατο σκοπό, που γέμισε τον χώρο ήχους ατίθασους και ξύπνησε βαθιά κρυμμένα πάθη των κριτών. Και ήταν στα αλήθεια άξιος, όσο μπορεί ένας θνητός να αγγίξει θείο δώρο. Μα σαν πήρε ο Απόλλων τη λύρα στο χέρι, έναν σκοπό απαλό επέλεξε να παίξει, που τις αισθήσεις πρώτα σκέπασε και τύλιξε ζεστά τις σκέψεις των κριτών. Και τη στιγμή ακριβώς που ο Μαρσίας ένιωσε πως θα ήταν αυτός ο νικητής, ο Απόλλων άφησε τη γλυκιά του φωνή να ξεχυθεί σαν λάγνος άνεμος, που σαγηνεύει την ψυχή, σαρώνει τις αναστολές και λύνει τις αισθήσεις. Και ήταν τα λόγια ερωτικά, το μέλος τόσο έντεχνο, το ρίγος της συγκίνησης θερμό, που η μουσική του, η στίχη και η φωνή μαζί την κρίση έγιραν σαφώς υπέρ του. Ο Μαρσίας δεν υπολόγισε σωστά. Τον νίκησε η ποίηση η μελική, τα λόγια τα μελήρητα κι όχι η λύρα μόνη. Και του Απόλλωνα η νέμεση φάνηκε πολύ σκληρή για τον σάτυρο. Τον έδεσε σε ένα δέντρο και τον έγδαρε ζωντανό. Έτσι έκρινε ο Θεός πως ταιριάζει σε αυτούς που δίχως εδώ την τέχνη ευτελίζουν. Το άπειρο της γης. Τι συμφορά, άνθρωπέ μου, να γέρνεις κουρασμένος στα μονοπάτια της ζωής. Για Ιθάκη σου μιλούσε ο Καβάφης και εσύ πάλι γυμνός περπατητής, στο λίθο να πέφτεις της ζωής, χωρίς την αλήθεια της χαζής. Στο δρόμο της επιστροφής θέλει να έχει γνώση, δύναμη και φως, σημάδια των καιρών σε έχουν πληγώσει, σε μονοπάτια δύσβατα σε πάνω. Η ζούγκλα των τρελών σε κυβερνά. Αξίες έχουν σβήσει, ανθρώπινη συνείδηση καμιά, ολόγυρα ερημιά. Παλεύεις με θεριά μεγάλα, η επιβίωση σε πάει μακριά, σαν να μην ξέρεις, ανθρωπέ. Δεν προχωράς, αν δεν ομολογείς. Τα λάθη σου, αν δεν αναλάβεις, θα γίνεις δυστυχής. Για τα ιδανικά σου να τολμάς, ανθρωπέ. Μην άλλο τον εαυτό σου εξευτελίζεις. Σαν βγεις στο πηγεμό για την Ιθάκη, θέλει γνώση να αποκτήσεις, διαβάτη άλλου κόσμου να γίνεις. Την Ιθάκη σου να φτάσεις δεν θα την βρεις στην ύλη, μα στην ουσία της ζωής, σοφία να κρατείς. Στο χάρτη της ζωής είναι καλά κρυμμένη, κουκίδα χρυσή σταγόνα, στο άπειρο της γης. Του Διομήδου τα άλογα.
Σαν σταμάτησες με μια πνοή στη χώρα των Βιστώνων, να ξαποστάσεις κάτω από τις λίμνες, τις νεροπηγές, δροσιά κρουνών και μονοπάτια σκιερά σε αφανίσαν. Τα βλέφαρα, βαρύ φορτίο και απόκαμες να καρτερείς το πούσι. Έφνης, σημώσαν σιωπηλά και αθόρυβα 4 ανάσες πύρινες. Ρουθούνια φλογερά τον ύπνο σου τρομάξαν και απεμπόλησε. Άτυχε ξένε, τι ζητάς στον Θρακών τη χώρα, δεν εφοβήθηκε η στιγμή των μετοπών τα δώρα. 8 τα μάτια τα ογρά κι η άλυση από σίδερο το χώμα ανταριάζουν. Κι ο κουρνιαχτός σε τύφλωσε και τα χαλκά δεν είδες. Κι ωσάν ανοίξανε εθύρε της αρκοβόρου της στανής, 4 τα στόματά της, 4 τα ονόματά της, η σύαλος φαρμακερή έσταξε στο πρόσωπό σου. Ευθύς τα μάτια δεν σφαλούν, τον τρόμο αντικρίζουν και τα κεφαλομάντιλα τον ίδρωτα σκουπίζουν. Μα εκείνα εχόρτασαν από των σαρκών τη γεύση εκείνων που πληγώσαν, ακόμη και του άρεος την τρομερή την ιαχή κατασπαράξαν. Μη φοβού των αλόγων την έσκατη την πείνα. Πάει αυτή, εκορέστη πια. Τα δάκρυά τους αποκρίθηκαν και απέστρεψαν την κεφαλή στις δύσεως το δρόμο. Κι εσύ εστάθης κι, όνειρο ήταν ή αλήθεια σκοτεινή και μες στην ταραχή θα σε κατατρώγει. Τι θα έχεις τώρα να φοβάσαι, ω ποιητά. Για την κατανόηση του ποίηματός μου με τον τίτλο «Ατροπάτου Σήμα», το οποίο θα σας διαβάσω αμέσως τώρα, αναγκαίο είναι να παραθέσω μερικές επεξηγήσεις. Θα ακούσετε τη λέξη σήμα. Στην αρχαία ελληνική σημαίνει γνώρισμα, σημάδι τάφου, τάφος. Θα ακούσετε το όνομα Ατροπάτης. Είναι Πέρσης στρατιώτης, όνομα φανταστικό για την οικονομία του ποίηματος. Και το όνομα Ονόχωνας. Είναι μικρός ποταμός της νοτίου Θεσσαλίας. Ο Ηρόδοτος στο 7ο βιβλίο των ιστοριών του γράφει: από τους ποταμούς της Θεσσαλίας μόνον ο Ονόχωνος δεν έφτασε να σβήσει τη δίψα του περσικού στρατού. Μετά τη μάχη των Πλατεών το 479 π.Χ. τα υπολείμματα του ηττημένου περσικού στρατού ανηφόριζαν για τον Ελλήσποντο από όπου θα περνούσαν στην Ασία. Ο Ηρόδοτος λέει πως ο αρχηγός τους Αρτάβαζος ξεγέλασε τους Θεσσαλούς και πέρασε ανενόχλητος. Η πραγματικότητα του ηττημένου όμως είναι άλλη και σκληρή. Το ποίημα είναι ένας μονόλογος του Πέρση στρατιώτη Ατροπάτη λίγο πριν πεθάνει. Σας το διαβάζω. Ο Ατροπάτης κι με εντάφθα, σε κάμπο ατέρμονο γονάτισα από φευγιού μου κούραση. Και τ' άλογα των Θεσσαλών, θεριοπατώντας πάνω μου, κατάχωσαν το σώμα μου στο ονόχωνα τη λασπερή την κήτη, καθώς έγερνα να πιω νερό. Και η πέτρα που φύλαξης ασπίδα είχα κάμει, κύλησε πάνω μου κι αυτή σε σήμα. Οργήλατοί μου σύντροφοι, σαν στην πατρίδα μας βρεθείτε, ίδια με εκείνους λογιάστε με και μένα που πάνω σε μάχη έπεσαν από ακράτητη ορμή Ελλήνων. Βαριά η ήττα που κουβαλούσα πίσω στην Περσία και δεν άντεξα.